Άλλο ένα βίντεο μαγικό και όμορφο δημιουργικό στη Handybrand ξεκινάει. Λοιπόν, αυτό το βίντεο είναι αυτό που λέω πάντα. Η δημιουργία δεν έχει όρια. Το τι μπορούμε να φτιάξουμε δεν έχει όρια. Η αγάπη για το χειροποίητο δεν έχει όρια αν μπει σε αυτό και εγώ σας προσκαλώ όλους εσάς σε αυτό το δημιουργικό μονοπάτι. Θα φτιάξουμε ένα χειροποίητο χαλί μαζί βήμα-βήμα που θα είναι όλο φτιαγμένο με τα χεράκια σας. Τι θα φτιάξουμε λοιπόν? Είναι αυτό εδώ το κομμάτι, θέλω όσο μπορώ στην κάμερα να σας το δείξω, να το χαϊδέψω, να καταλάβετε πόσο αφράτο είναι, πόσο ωραίο πέλμα έχει πραγματικά, η αίσθησή του είναι απίστευτη. Δείτε και εδώ πίσω πως είναι, πραγματικά σε ένα χειροποίητο χαλί, το πίσω μέρος, και θα δούμε μαζί βήμα-βήμα αυτή την τεχνική που πραγματικά την αγάπησα, τη λάτρεψα. Μπορείς να κάνεις από ένα πολύ μεγάλο χαλί σαλονιού, από ένα διάδρομο, σε ό,τι μέγεθος θέλετε εσείς, γιατί αυτό είπαμε είναι η μαγεία του χειροποίητου. Και ό,τι χρώμα θέλεις εσύ. Δεν είναι φανταστικό? Πάμε σε αυτό το ταξίδι μαζί λοιπόν. Τι θα χρειαστούμε? Λοιπόν, έχουμε τον ειδικό καμβά για χαλιά, είναι τύπου Σμύρνα, δεν είναι ο Σμύρνα με τη μικρή τρυπούλα για τα μαξιλαράκια. Το λέω γιατί υπάρχει και αυτό στη Handybrand και για να το καταλάβουμε θέλω να το δείτε όσο μπορείτε στην κάμερα. Μικρό, μεγάλο κουτάκι. Αυτός είναι ένας ειδικός καμβάς, πολύ πιο στακάτος, πολύ πιο σταθερός, έχει φάρδος 2 μέτρα, δηλαδή κάνει για χαλί, πόσο πιο μεγάλο να το κάνουμε. Και θα χρειαστούμε αυτό το καμβά με αυτή την τρυπούλα, όλα αυτά. Το ειδικό εργαλείο για χαλάκια είναι αυτό εδώ το ειδικό βελονάκι. Δείτε το λιγάκι, θα το δούμε πολύ να δουλεύετε μέσα στο βίντεο. Και θα χρησιμοποιήσουμε ακριλικό, ντράλον ακρίλικ βασικά, χοντρό νήμα, γιατί χρειαζόμαστε γενικά νήμα που να είναι γύρω με βελόνες ή βελονάκι 6, 7, 8. Σας το λέω για να ξέρετε. Άρα ένα από αυτά τα νήματα είναι και το σόχο. Προτιμάμε ακριλικό ή μάλινο αν εμείς νομίζουμε ή σύμικτο. Θα χρειαστούμε σύνολο για ένα χαλάκι που έχουμε κάνει εμείς εδώ, μπάνιο να το πούμε, γιατί είναι 50 επί 80 μήκος, θα χρειαστούμε 5 τεμάχια νήμα σόχο των 100 γραμμαρίων. 3 το βασικό χρώμα και 2 τα υπόλοιπα που είναι στη μέση. Αυτό θα χρειαστούμε, μία μεζουρίτσα, σίγουρα θα χρειαστούμε και ένα βελονάκι νούμερο 4 εργονομικό, οπωσδήποτε ένα ψαλίδι, πολύ θα το χρειαστούμε, μπορεί να χρειαστεί και ένα μικρό και ένα μεγάλο. Λοιπόν, ένα χάρακα μπορεί να σας βοηθήσει και μεζούρα και χάρακα και ένα σχεδιάγραμμα που έχουμε ετοιμάσει εμείς εδώ για το συγκεκριμένο σχέδιο που είναι σχέδιο μετρητό, που φυσικά μπορείτε εσείς με τη δική σας φαντασία να κάνετε όποιο σχέδιο μετρητό θέλετε. Πάμε να ξεκινήσουμε αμέσως και να σας δείξω πώς ξεκινάμε με τον καμβά, τον ειδικό τύπου Σμύρνα, που όπως σας είπα δεν θα πρέπει να λέγεται Σμύρνα, αλλά πρέπει κάπως να συνεννοηθούμε και μεταξύ μας. Το κομμάτι που σας δίνω μέσα στα kit είναι 60 επί 1. Θέλω να το καταλάβετε, είναι αυτό εδώ. Εντάξει, είναι στο τελείωμά του με αυτόν τον τρόπο, ο καλός καμβάς έχει αυτό εδώ και το κανονικό του μήκος είναι 2 μέτρα. Εδώ σας έχω το 1 μέτρο, γιατί για ευνόητους λόγους καταλαβαίνουμε, ο πάγκος δεν θα φτάσει να αγορέσει τα 2 μέτρα. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που πρέπει να υπολογίσετε εσείς είναι, πριν τον κόψετε, ότι χρειάζεστε τα 63 κουτάκια εδώ πέρα, που θα είναι περίπου 47 εκατοστά. Όχι ότι παίζει ρόλο, 63 κουτάκια. Γιατί αυτό είναι το σχέδιό μας για να βγει το χαλί 50 εκατοστά. Λοιπόν, εγώ έχω υπολογίσει εδώ πέρα ότι από εδώ μέχρι εδώ είναι 63. Θα βάλω και ένα μάρκερ εδώ. 63 κουτάκια και περίπου 47 εκατοστά με το συγκεκριμένο καμβά εδώ. Και τι θέλω όμως? Τον καμβά αυτό θα πρέπει να τον κόψω 54 εκατοστά, γιατί θα χρειαστώ να έχω λίγο στην άκρη παραπάνω σειρές για να κάνω σωστά τη δουλειά μου. Ας το πάρουμε 54 από εδώ στο τέλος, είμαστε εδώ, που σημαίνει εδώ ακριβώς πιάνουμε το ψαλίδι μας και ο καμβάς κόβεται πάρα πολύ απλά εδώ, όσο μπορείτε κοντά, αν και να ξέρετε τις μικρές έτσι ακρούλες που αφήνει δεν μας επηρεάζει. Εδώ λοιπόν πάω μέχρι κάτω μήκος και στο μήκος θα φτάσω 84 εκατοστά για χαλάκι 80 εκατοστά.
Αν θέλετε λίγο μεγαλύτερο να το κάνετε, δηλαδή σε μήκος, πιο μακρύ, υπολογίστε ότι μπορείτε, γιατί το σχέδιο ούτως ή άλλως πάει στο φάρδο στο μετρητό. Αλλά δεν θα σας φτάσουν τα 5 τεμάχια σόχο, θα χρειαστείτε παραπάνω δηλαδή νήματα. Λοιπόν, αυτό μόλις το κόψουμε, αυτό που θέλω να σας δείξω για να καταλάβετε, το καμβά έχει μια μεγάλη τρυπούλα και δίπλα έχει 2 νεύρα σε κάθε τρυπούλα. Αυτά είναι πολύ σημαντικά και κόβουμε πάντα τον καμβά λίγο μετά τα νεύρα, αλλιώς θα χαλάσει το κουτάκι. Το κουτάκι αυτό που βλέπετε είναι το πιο μεγάλο που κυκλοφορεί για να μπορεί να δουλέψει με χοντρό νήμα και με το εργαλείο, ενώ τα πιο μικρά κουτάκια είναι, ας πούμε, για να κάνεις ένα μαξιλαράκι, για κέντημα, για άλλη δουλειά. Γι' αυτό λέμε ότι αυτός δεν είναι ακριβώς Σμύρνα. Σμύρνα λέγεται ο άλλος με το μικρό κουτάκι, αλλά κάπως πρέπει να συνεννοηθούμε. Είναι βαμβακερός και πολύ στακάτος γενικά καμβάς. Λοιπόν, το αφήνω στην άκρη, θα βγάλω ένα μικρό κομμάτι που έχω εδώ για να σας δείξω ακριβώς τι κάνουμε μετά. Έχουμε μετρήσει λοιπόν τα 63 κουτάκια μας και περίπου θέλουμε μετά 2 σειρές από τα 54 εκατοστά που έχουμε κόψει, γιατί ο καμβάς θα είναι 54 εκατοστά, αλλά στη μέση πρέπει να έχουμε αφήσει τα 63 κουτάκια. Στην ουσία διπλώνουμε τα 2 εκατοστά εδώ, με αυτόν τον τρόπο, γύρω-γύρω περιμετρικά και εδώ και από την άλλη, όλες τις πλευρές. Εδώ σε αυτό το σημείο θα το κόψετε αυτό την νούγια που έχει και θα μετρήσετε από εδώ και πέρα τα 84 εκατοστά που θέλετε για να διπλώσετε πάλι τα 2. Εδώ δεν είναι σωστό. Αυτό που θέλω να δείτε μόλις το διπλώνετε είναι να ξαναμετρήσετε ότι εδώ λοιπόν στην ουσία στο πλάτος θα έχετε 2 παραπάνω κουτάκια. Δηλαδή δεν θα είναι 63, θα είναι 65, γιατί το ένα θα καλυφθεί με το άριχτο το περιμετρικό που θα κάνουμε σε λίγο. Να το πω έτσι, έτσι θα το πω. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν εδώ περίπου, τώρα θα είμαστε 49 εκατοστά, κάπως έτσι. 47 εκατοστά θα είναι τα κουτάκια, τα 63 που χρειαζόμαστε και ένα από τη μία πλευρά και ένα από την άλλη κουτάκι που θα είναι αυτό που θα καλύψουμε με το άριχτο. Και πάμε να σας το δείξω πώς καλύπτεται με το άριχτο για να το καταλάβετε. Εδώ. Λοιπόν, όπως θα κάνουμε εδώ το περιμετρικό μας άριχτο, κοιτάξτε, μπαίνουμε στο δεύτερο κουτάκι, καλύπτουμε αυτό το πρώτο, γύρω-γύρω κάνουμε αυτό το περιμετρικό, που σημαίνει τα κουτάκια μας τα 63 ξεκινάνε από εδώ, όχι από το πρώτο γιατί καλύπτεται. Προχωράμε με αυτόν τον τρόπο και θα σας δείξω πώς κάνουμε και τη γωνία. Ελάτε να προχωρήσουμε. Παίρνουμε από ένα, το γωνιακό κουτάκι στην ουσία δεν είναι αυτό, ούτε αυτό, είναι εδώ. Εδώ ακριβώς, που σε κάθε γωνία εγώ με το σόχο έχω περάσει 4 άριχτα. Κάπου εκεί θα χρειαστείτε κι εσείς. Μέσα στην ίδια τρυπούλα κάνουμε 4 άριχτα. Εδώ. Να στρώσει ωραία και συνεχίζουμε με τον ίδιο τρόπο να κάνουμε σε κάθε κουτάκι από 1 άριχτο. Εδώ. Μέχρι να ολοκληρώσουμε περιμετρικά όλα τα κουτάκια. Σε κάθε γωνία λοιπόν από 4. Βλέπετε ότι αυτή τη στιγμή μόλις τελειώσω το κάδρο μου, γιατί στην ουσία έχω φτιάξει ένα κάδρο και ένα χαλί έτσι ακριβώς όπως το θέλω, θα αρχίσει να διαμορφώνεται, που σημαίνει εγώ στη μέση εδώ, από εδώ στην άκρη που έχει τελειώσει το άριχτο, μέχρι εδώ πρέπει να έχω τα κουτάκια που χρειάζομαι για να βγει το μετρητό μου το σχήμα και το μέγεθος του χαλιού που χρειάζομαι και σε μήκος, εμένα εδώ είναι κοντό. Πάω να το ολοκληρώσω εγώ αυτό και να ξεκινήσουμε τελικά την τεχνική για το χαλί, που είναι φανταστική, θα σας αρέσει πολύ. Λοιπόν, ελάτε να το ολοκληρώσουμε και εδώ. Κόβουμε το νήμα μας, όπως κάνουμε δηλαδή και σε ένα πάτο και σε ένα πλεχτό, οπουδήποτε, με μία βελόνα νημάτων αυτή με την πετονιά. Στερεώνουμε, εδώ. Ξαναπερνάμε άλλη μία για να είναι πιο ωραίο και περνάμε από κάτω και το στερεώνουμε το νήμα μας. Λοιπόν, προς το παρόν, εδώ το στερεώνω κάπου, το φτιάξετε εσείς λίγο καλύτερα. Το επόμενο βήμα μας ποιο είναι? Αφήνουμε το κάδρο μας τώρα στην άκρη και το επόμενο βήμα για τα χαλιά είναι να κόψουμε τα νήματά μας, το ακριλικό νήμα που έχουμε μπροστά μας, σε κομματάκια των 6 ή 7 εκατοστών. Εννοείται ότι τα θέλουμε όλα να είναι ίδιο μέγεθος και να μην έχουν διαφορές.
Εδώ αυτό το χαλί είναι στα 7 εκατοστά. Να σας πω την αλήθεια, και χρειάζεται και δεν χρειάζεται. Και 6 εκατοστά είναι το ίδιο, γιατί και από πάνω μετά το τρίμαρα λίγο. Που σημαίνει, έχω κάνει ένα κολπάκι για να μπορέσετε να κόψετε ακριβώς τα νήματα. Το κλασικό που ξέρουμε παλιά που παίζουμε παιδάκια, θα σας το δείξω τώρα. Έχω πάρει εδώ ένα χαρτόνι που είναι 3-3,5 εκατοστά η κάθε πλευρά του σε ύψος, εδώ και εδώ. Έχω βάλει στη μέση έτσι ένα ακόμα χαρτόνι και το κόλλησα. Φυσικά, τι να σας πω, υπάρχουν και μηχανήματα, μπορείτε και σε ένα χάρακα που είναι 3,5-3 εκατοστά να το γυρίσετε το νήμα. Εμένα με βόλεψε το χαρτονάκι, εσείς ό,τι βολεύεστε. Πάμε να δούμε λοιπόν τι κάνουμε. Θα περάσουμε το νήμα εδώ, θα το στερεώσουμε το πρώτο έτσι λίγο σταθερά όσο μπορούμε την ακρούλα του και θα γυρνάμε το νήμα μας αρκετές φορές εδώ. Θα χρειαστούμε αρκετά κομμάτια όπως καταλαβαίνετε από νήμα, που είναι πάρα πολλά, δεν μπορώ να σας τα μετρήσω και να σας πω πόσα είναι, πάντως θα χρειαστείτε 5 κουβαράκια κοντά, περισσεύει μόνο από τα 2 χρώματα λίγο νήμα για να κάνουμε όλο το χαλί. Λοιπόν, τα κάνουμε όσο πιο κοντά μπορούμε, δεν πηδάει το ένα το άλλο, εδώ. Εγώ θα περάσω μερικά γιατί τα έχω ήδη κομμένα να σας το δείξω. Και πάμε φυσικά με το ψαλιδάκι μας και τα κόβουμε από τη μία πλευρά. Έτσι θα έχουν μήκος τώρα 7 εκατοστά, 6 με 7 εκατοστά. Και έχουμε ετοιμάσει μερικά ακόμα, να τα. Τα βάζουμε μαζί με τα μπλε, εδώ. Ωραία, ωραία. Και κόβουμε μετά τα υπόλοιπα που χρειαζόμαστε. Κόψτε αρκετά στην αρχή, όσα μπορείτε παραπάνω, για να μην σταματάτε τη δουλειά σας. Και τι μένει τώρα? Αδειάζουμε τον ωραίο μας τον πάγκο απ' όλα, γιατί έχουμε δουλειές. Θα έχετε ένα μεγάλο καμβά μπροστά σας, όχι τόσο μικρό όσο το δικό μου. Και ήρθε η ώρα του παιχνιδιού. Δείτε λιγάκι, έχει αυτό εδώ το ωραίο το μηχανισμό. Έχει μια ωραία, ένα χούκ όπως λέμε, ένα άγκιστρο. Και μόνο του θα αρχίσει να δουλεύει για μας. Τι άλλο χρειαζόμαστε? Το μετρητό, το σχέδιο που πρέπει να κάνουμε. Αυτά εδώ είναι τα πράγματα που χρειαζόμαστε. Για πολύ χρόνο μπροστά μας. Τα υπόλοιπα θα είναι μετά. Τώρα να έχετε όρεξη, καφεδάκι δίπλα σας, να αρχίσουμε να πλέκουμε με μια διαφορετική τεχνική. Λοιπόν, το μετρητό που έχω βγάλει εγώ, όπως είπα, στο κάτω μέρος εδώ έχει 63 κουτάκια με νούμερα. Θα το βρείτε και μέσα στο kit. Πάντα μπορεί να κάνει το δικό σας σχέδιο, όπως είπαμε. Και όπως λέει το σχέδιό μου, πρέπει να ξεκινήσω με 3 που θα είναι το μπες το ανοιχτό. Λοιπόν, εδώ στις άκρες, να ξέρετε ότι λίγο θα σας δυσκολέψει, γιατί έχετε διπλό το καμβά. Το καταλαβαίνουμε. Καθίστε να κόψω και αυτό να είναι έτοιμο, να μην μας εμποδίζει πουθενά. Ξεκινάμε καλύτερα, αν σας βολεύει, από κάτω το σχέδιο προς τα πάνω. Και ο λόγος είναι για την βελονιά που θα κάνετε, πώς να το πω, τη βελονιά. Θα σας βολέψει καλύτερα για να μπορείτε μετά να τα βάζετε προς τα κάτω και ελάτε να το δούμε και στην πράξη. Λοιπόν, το σχεδιάκι όπως βλέπετε σας έχω νουμεράκια. Είναι 1, 2, 3 με το μπέζ. Αυτά είναι τα 3 χρώματα που έχουμε κόψει, είναι το μπέζ, το κόκκινο και το μπλε. Έχω λοιπόν 3 κουτάκια με μπέζ. Πάμε να δούμε τι κάνουμε. Παίρνουμε το νηματάκι μας εδώ. Το πρώτο κουτάκι είναι εδώ. Περνάει το εργαλείο, δείτε πώς δουλεύει, γυρνάει από μόνο του, δεν έχω κάνει πολλές κινήσεις. Και περνάω εδώ τα 2 νήματά μου που κρατάω και την υπόλοιπη δουλειά το κάνει το μηχάνημα. Τραβάω λίγο και πάω στο επόμενο. Παίρνω πάλι ένα μπέζ εδώ. Πάω τώρα στα επόμενα κουτάκια που είναι εδώ. Δεν έχει σημασία που κοιτάει ο γάντζος, αν εσάς σας βολεύει έτσι ή έτσι. Περνάει μόνος του μέσα. Έχω εδώ το θυλάκι μου, τα κρατάω τις 2 άκρες που καλό να έχουν ίδιο μήκος, αν μπορείτε. Περνάω εδώ στη μύτη που έχει και από εκεί και πέρα κλείνει μόνο του και κάνει τη δουλειά του. Αν εδώ σας έχει διαφορετικό μήκος, πριν το κουμπώσετε, πριν το σφίξετε, μπορείτε να τα φέρετε στο ίδιο μήκος. Έχω ακόμα ένα μπέζ, 3 λέει το σχέδιό μου μπέζ. Πάμε να το δούμε. Εδώ, κλείνει μόνο του όπως βλέπετε. Εδώ. Να το κρατάει, το κλείνει. Θα τρελαθείτε πόσο ωραίο είναι. Το επόμενο είναι ένα φούξια, κόκκινο όπως θέλετε. Λοιπόν,
Φυσικά πάντα μπορεί να κάνετε και μονόχρωμο. Και αυτό είναι πολύ ωραία ιδέα. Λοιπόν, περνάει. Το μηχάνημα είναι φανταστικό, θέλω να σας πω αυτό το εργαλείο. Λοιπόν, περνάει. Στην ουσία είναι κάπως έτσι. Τα ισιώνω, να είναι ίσια τα κομμάτια μου καλύτερα όσο μπορώ. Το περνάω και κάνει μόνο του τη δουλειά. Υπάρχουν πολλοί τρόποι να φτιάξουμε ένα χαλί, υπάρχει κι άλλος τρόπος. Σας εγγυώμαι ότι αυτός είναι ο καλύτερος, γιατί τα δοκιμάσαμε όλα και ο πιο εύκολος και ο πιο σταθερός για να βγουν ισομερές τα δύο κομμάτια του νήματος, αυτά εδώ. Λοιπόν, πάμε στο μηχάνημα να το δείτε πώς δουλεύει. Μόνο του κάτω. Το περνάω από εδώ. Δείτε. Να το. Τα ισιώνω αν έχουν άλλο μήκος για κάποιο λόγο. Το σχέδιό μου μετά λοιπόν λέει ότι έχω 3 μπες, 2 κόκκινα και έχω ξανά 2 μπες. Ωραίο σχέδιο βρήκαμε. Μπράβο σε όλη την ομάδα. Το επόμενο λοιπόν είναι μπες. Περνάει το μηχάνημα. Βγαίνει μόνο του. Παίρνω το νήμα μου. Το βάζω εδώ. 2 κινήσεις είναι, παιδιά, να το μάθετε. Και βασικά το βασικό είναι να πάρουμε το μηχάνημα και να κάνουμε practice για να είμαστε σίγουροι για την κίνηση. Δεν είναι τίποτα στην ουσία, μπορεί να φαίνεται κάπως. Έχω ακούσει πολλά, να αγχωθείτε, να κάνετε. Παίξτε με λίγο καμβά πριν ξεκινήσετε το χαλί σας. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Περνάει μόνο το, όπως βλέπετε, το περνάω εδώ. Κλείνει μόνο στο ο γάντζος, το πιάνει και το περνάει. Βλέπετε, μόνο του ανοίγει, μόνο του κλείνει το γατζάκι. Έχει αυτή την ευκολία και την ευπλασία, ας το πούμε. Να το. Εδώ. Έχω πάλι κόκκινο. Τι ωραίο παιχνίδι βρήκαμε πάλι στη Χάντιμπραντ. Τι φανταστικό. Τι ωραία χαλιά θα γίνουνε παντού. Λοιπόν. Εδώ. Είδατε, αυτό μου έφυγε λίγο πριν το σφίξω, έπρεπε να το φτιάξω. Εδώ. Λοιπόν, το επόμενο είναι πάλι μπέζ. Περνάω. Φτιάχνω λίγο να είναι ίσια. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Τα ισιώνω. Το επόμενό μου είναι πάλι κόκκινο. Είναι 2-2 εδώ το σχέδιο. Όσο μπορείτε ίσια, όπως είπα, τα κομμάτια. Δείτε αυτό το μηχάνημα πως μόνο του δουλεύει, δηλαδή είναι εδώ πάνω κάτω να ανέβει το γατζάκι του. Περνάει, κλείνει, τραβάει το νήμα. Ορίστε. Λοιπόν, ας δούμε και στο σχέδιό μας τι έχουμε κάνει. Εδώ, έχουμε κάνει τα 3 πρώτα σχέδια, έχουμε κάνει τα 2 κόκκινα, 2 μπες, 2 κόκκινα, 2 μπες, 2 κόκκινα και τώρα έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 μπες. Τα μετράμε τα 7 μπες, μπορεί να τα βάλετε και κάπου εδώ να τα έχετε και πάμε να το δούμε λίγο ακόμα. Έχω φτιάξει τις 2 σειρές, προσέχετε τι κάνουμε. Τις πηγαίνουμε προς τα κάτω για να συνεχίσουμε πια στην τρίτη. Από εδώ και πέρα το σχέδιο είναι ίδιο, γιατί είναι η σειρά τέτοια. Πάντα διαβάζουμε το σχεδιάκι μας. Πάμε λοιπόν να δούμε τι κάνουμε και στις από πάνω σειρές. Βάζουμε πάλι το νήμα μας. Πάμε εδώ στο κουτάκι που έχουμε τελειώσει την προηγούμενη σειρά και στο καινούριο. Περνάμε. Πάντα στις γωνίες θα είναι λίγο πιο στριμωγμένα τα πράγματα, ας πούμε. Περνάμε και προχωράμε το ίδιο πράγμα. Το σχέδιό μου έχει πάλι στην τρίτη σειρά, αν δείτε εδώ,
τρίτη, 1, 2, 3, 4, 5, 5 μπέζ. Πάμε λοιπόν. Συνεχίζουμε λοιπόν με τον ίδιο τρόπο, διαβάζουμε το σχέδιό μας, χαλαρώνουμε, παίζουμε, βάζουμε ένα παιδάκι να μας βοηθήσει, τον αντρούλι μας, κάτι κάνουμε. Λοιπόν, αυτά εννοείται θα έρθουν μετά σε αυτήν εδώ τη μορφή, είναι ακόμα, έχει δουλειά, ακόμα και μικρό που είναι. Λοιπόν, αυτό είναι όλο το χαλί. Το βασικό που συμβουλεύω είναι να πάρετε ένα μικρό καμβά, δηλαδή αγοράστε τον καμβά που θέλετε για το χαλί, κόψτε ένα μικρό κομμάτι, κόψτε και ένα νήμα που δεν χρειάζεστε, όπως είπα να είναι χοντρό νήμα, να είναι για βελόνες 7-8, έτσι για να χωράει εδώ και να κάνει ωραίο πέλος. Παίξτε λίγο, μάθετε το ωραίο βελονάκι που δεν είναι καθόλου δύσκολο και μετά ξεκινήστε με το σχέδιο που είναι για το χαλάκι μας. Πάμε λιγάκι να σας δείξω εδώ και στο έτοιμο τι θα μου προσέξετε. Όταν το τελειώσετε, και ειδικά για πρώτο χαλί, αυτό που θα κάνετε θα πάρετε ένα μικρό ψαλιδάκι που μπορεί και να μην χρειαστεί να το κάνετε, αλλά καλό είναι να το κάνετε. Ό,τι περισσεύει και νομίζετε ότι δεν σας αρέσει, λίγο, τώρα εδώ δεν έχει κάτι, αλλά π.χ. λίγο, θα το πάρετε εδώ, θα το κάνετε αυτό γιατί κάτι περισσεύει λίγο, θα το τινάξετε κάτω και μετά το χαλί σας είναι έτοιμο. Δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Λοιπόν, θα χαρώ πάρα πολύ να χαρείτε κι εσείς αυτή την τεχνική. Εγώ δεν ξέρω, με μάγεψε, με χαλάρωσε, πέρασα όμορφα, θέλει δουλειά. Έχω σκεφτεί να κάνω ένα μεγάλο χαλί για το σαλόνι μου. 2x2 να σας πω την αλήθεια. Θα τα καταφέρω, τι λέτε. Λοιπόν, δείτε τα kit από κάτω και τους χρωματισμούς που σας έχουμε κάνει με τον νήμα Soho και με τον ειδικό καμβά για τα χαλιά. Μέσα στο kit σας έχω και το ειδικό εργαλείο, γιατί είμαι σίγουρη ότι δεν θα το έχετε. Λοιπόν, είναι το κανάλι της Handybrand. Είμαι η Κατερίνα. Εσείς θα κάνετε εγγραφή εδώ πέρα στο κουδουνάκι για να τα λέμε κάθε 15 μέρες με ένα νέο βίντεο. Φιλάκια πολλά πολλά. Γεια σας.